Γεια σας αλάνια μου, γεια σας. Καταρχάς να ζητήσω συγγνώμη γιατί αυτό το βίντεο έπρεπε να το έχετε δει την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι το δεύτερο μέρος αυτού που συζητούσαμε για το τι να μην ξεχάσεις ή τι να κάνεις πριν φύγεις ταξίδι. Αλλά δεν μπορούσα ρε παιδιά, έκανα μια εξαγωγή, έβγαλα 2 φρονιμίτες, φρονίμεψα τώρα. Και δεν μπορούσα να μιλήσω, δεν μπορούσα να φάω, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Και μιας και σήμερα φεύγω ταξιδάκι, όχι τεράστιο ταξιδάκι, μην φανταστείς, αλλά κολλάει και με το βιντεάκι που είπα να κάνω. Γύρω στα 200 χιλιόμετρα είναι το ταξίδι. Πάμε προς Μπράλο, όσοι γνωρίζετε την περιοχή, δεν ξέρω. Είναι το χωριό μου εκεί. Θα συναντηθώ και με τον αδερφό μου έτσι στα πρώτα διόδια εκεί στη Μαλακάσα. Οπότε λέω πια η καλύτερη στιγμή να κάνουμε το δεύτερο μέρος από το βίντεο. Και νομίζω έχεις καταλάβει και τι πράγμα θα μιλήσουμε. Από το thumbnail και μόνο. Την εικόνα που έχω φτιάξει και σου έχω σερβίρει. Διατροφή και ταξίδι. Πες μου ποιος άλλος έχει μιλήσει για αυτό το κεφάλαιο. Δεν ξέρω αν έχει μιλήσει άλλος motovlogger για το κομμάτι της διατροφής πριν από ταξίδια. Μπορεί να ακούγεται αστείο, αλλά έχει και αυτό τη σοβαρότητά του και θα τα εξηγήσουμε αναλυτικά. Θα σου δώσω κάποια tips, τι να κάνεις, και ο καθένας κάνει ό,τι κρίνει καλύτερο για το στομάχι του και την πάρτη του. Έχει και συννεφιά σήμερα, ελπίζω να μας πιάσει καμιά βροχή. Πω κοίτα κίνηση φίλε. Θα ξανακάνω τη γνωστή παρένθεση. Και δηλαδή πραγματικά ρε φίλε, πώς να μην κάνεις διεύθυνση εδώ πέρα. Δηλαδή να έχεις μηχανή και να περιμένεις πίσω από όλα τα αυτοκίνητα. Sorry μαγκα, πρέπει να είσαι λίγο ηλίθιος. Φυσικά με την ανάλογη προσοχή. Αλλά δεν παίζει ρε φίλε να έχεις μηχανή και να κάθεσαι πίσω από όλο αυτό το χαμό. Ποιος ο λόγος να έχεις μηχανή άλλωστε. Αλλά αυτός ο Κηφισός ρε φίλε δεν παλεύεται. Νομίζω δεν παλεύεται τα τελευταία χρόνια. Τέλος πάντων, φεύγουμε ταξιδάκι, άστα να πάει το παλιάβελο. Πέρα από όλα αυτά λοιπόν που θα κάνεις για το επικείμενο ταξιδάκι σου, και φυσικά μιλάω για μεγάλα ταξίδια, ξαναλέω όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα αυτό που θα κάνω εγώ, δηλαδή 200 χιλιόμετρα, δεν το λέω και μεγάλο ταξίδι, δεν είναι κάτι. Το κάνεις και μονοήμερη άνετα. Και εμείς δεν νομίζω ότι θα κάνουμε στάση πέρα από τα διόδια που θα βρεθούμε εκεί. Οπότε λίγο όποιος στάσει πρώτος θα περιμένει. Μετά μάλλον θα το πάμε καρφί μέχρι το χωριό. Οπότε πέρα από όλα αυτά τα πράγματα τα οποία πρέπει να είσαι έτοιμος για ένα μεγάλο ταξίδι, βασικό κομμάτι σε αυτό παίζει η διατροφή σου ρε φίλε. Ναι, και όμως παίζει η διατροφή σου πολύ σημαντικό ρόλο. Και θα σου πω μια ιστορία πριν ξεκινήσω, να σου πω τι θα ήταν καλό να κάνεις πριν φύγεις ταξίδι εσύ. Είμαστε πριν κάνα χρόνο νομίζω με ένα φίλο, λέμε να πάμε μια μονοήμερη. Περίπου εκεί 250-300 χιλιόμετρα θα ήτανε το πήγαινε και άλλα τόσα το έλα. Και θα φεύγαμε πρωί. Λέμε κομπλέ όλα, ξεκινάμε. Στον δρόμο αυτός αρχίζει μου κάνει κάτι νοήματα, κάτι εδώ, αυτό, μου δείχνει στομάχια, Δεν είχαμε κινητοεπικοινωνία τότε. Ρε φίλε, τι έπαθες τώρα, του λέω. Τίποτα εκεί αυτός νοήματα, μιλάγαμε με νοηματική. Άντε τρέχα γύρευε να βγάλεις άκρη. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή του κάνω νόημα, του λέω μπάντα, κάνε στην άκρη γιατί δεν παίζει να πούμε, δεν θα τη βγάλουμε έτσι όλο το ταξίδι. Κακήν κακός, σταματάμε στην άκρη εκεί σε ένα από αυτά τα πάρκινγκ που έχει στο δρόμο. Τον βλέπω, κατεβαίνει από τη μηχανή, κομμαχάει. Ακούω κάτι βοκιτά. Τι έβαζε, του λέω, άσε μου λέει, έφαγα πρωινό μου λέει και με έχει τσακίσει. Του λέω τι έφαγες, του λέω πρωινό. Λέει είπα να φάω καλά, λέει, για να μην πεινάσει στο δρόμο. Έφαγα μια ομελέτα, 7-8 pancakes με ρέντα, ήπια λέει ένα καφέ, ήπια και ένα χυμό από πάνω. Ρε πας καλά, του λέω. Παιδιά, δηλαδή έπρεπε να κάνει αυτός καμιά 25 χιλιόμετρα τρέξιμο να κάψει. Τι να κάψει εκεί πέρα, με βαριστομαχιά στο ταξίδι, να διψάει, να έχει λυσάξει. Τίποτα εκεί. Του λέω εντάξει δεν παίζει, τι να κάτσουμε εδώ πέρα, θα μείνουμε. Ας πρόσεχες. Ανέβα πάνω και συνέχισε. Φτάσαμε στη διαδρομή, ήταν νησταγμένο στο δρόμο. Τέλος πάντων, μη στα πολυλογώ. Δεν το απόλαυσε καθόλου, τίποτα. Του βγήκε ξινό. Και αυτό γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, ρε φιλέ. Άμα φύγεις να πας ταξίδι και είσαι τέρμα γεμάτος, δεν έχεις φάει προσεκτικά ή έχεις φάει τον πάτο σου, εντάξει δεν παίζει. Το ταξίδι θα είναι μαρτύριο. Καταρχάς θα έχεις βαριστομαχιά και κατά δεύτερον θα νηστάζεις όλη τη διαδρομή. Δηλαδή, πάντα όταν τρώμε μετά δεν μας έρχεται έτσι μια υπνηλία, κάτι λίγο ζαβώνουμε ρε παιδί μου, πώς θα το κάνεις. Φαντάσου τώρα αυτό το πράγμα να το πάρεις πάνω στη μηχανή. Οπότε άκου αυτό που έχω να σου πω, γιατί πίστεψέ με παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Καλό θα ήταν λοιπόν πριν φύγεις για ένα ταξίδι. Ωρε φίλε, άκου εξάτμιση. Ρε χοντάρα. Δεν πρόλαβα να δω και ποια ήτανε. Παλιό μοντέλο ήταν, η τίλα έβγαζε. Λοιπόν, που λες καλό θα ήταν πριν φύγεις τα ταξίδι να μην φας τον πάτο σου. Κάνε ένα πλούσιο σε βιταμίνες γεύμα, πιες το χυμό σου, πιες εννοείται τον καφέ σου,
Φάε κάτι ελαφρύ, φτιάξε ρε παιδί μου μια ομελέτα με 3-4 ασπράδια και ένα κρόκο, ξέρω εγώ, να είναι πιο ελαφρύ. Κάτι να σε κρατάει. Κάτι που να μην έχει πολλά αλάτια. Μη φας κάτι το οποίο να έχει πολύ αλάτι, γιατί θα είσαι στο δρόμο και θα διψάς κάθε λίγο και λιγάκι. Φάε κάτι που να έχει πολύ περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες, γιατί να ξέρεις ότι γενικά οι φυτικές ίνες είναι αυτές που σου δημιουργούν την αίσθηση του κορεσμού και δεν πεινάς τόσο. Ή βάλε άμα θες και κάτι που να έχει λίγο πρωτεΐνη, γιατί και η πρωτεΐνη βοηθάει αυτό, σε χορταίνει και σε κρατάει. Δεν θα σου πω τι να φας συγκεκριμένα, αλλά ψάξε βρες τι είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες. Θες να φας ένα γιαούρτι με δημητριακά ολικής άλεσης, θες να φας, ξέρω εγώ, τώρα μην λέω, υπάρχουν πραγματικά άπειρες ιδέες. Μπες στο Google και ψάξου. Δεν είμαι διατροφολόγος, αυτά στα λέω από προσωπική εμπειρία. Έχω ψαχτεί κατά καιρούς πολύ με τις διατροφές. Ξέρω τώρα ότι είναι κάποιοι φίλοι εκεί από το γραφείο που θα μπουν να σχολιάσουν και να αφήσουν σχόλιο περί διατροφής. Ξέρουν αυτοί ποιοι είναι, για ποιους λέω. Ήδη γελάω γιατί φαντάζομαι τι θα γράψουνε. Τέλος πάντων, μην τα πάρεις, δηλαδή, όχι μην τα πάρεις μετρητής. Άκου τη συμβουλή που σου δίνω, αλλά δεν είμαι διατροφολόγος, ούτε πάω να αντικαταστήσω τους διατροφολόγους. Ένα disclaimer αυτό το κάνω προς αποφυγή παρεξηγήσεων. Τώρα βέβαια θα μου πεις, εγώ ρε φίλε θα φύγω ταξίδι μεσημέρι, δεν θα φύγω πρωί, οπότε τώρα τι μου λες για πρωινά και τέτοια. Οκ, εντάξει, μην φανταστείς ότι αλλάζει κάτι φοβερά. Απλά ρε φίλε, μην πας το μεσημέρι και φας 3 πιάτα μακαρόνια με κιμά. Φάε ένα πιατάκι από το φαγητό σου, ελαφρύ. Θες να φας, ξέρω εγώ, πίτσα που θεωρείται ότι είναι ένα βαρύ φαγητό, εντάξει, μην φας 8 κομμάτια ολόκληρη πίτσα. Φάε 3 κομμάτια, ξέρω εγώ, να σε κρατήσουν να είσαι cool. Αυτό εννοώ, δηλαδή μη φας ρε παιδί μου τόσο που να έχεις πολύ βαρύ στομάχι, γιατί και θα νηστάξεις και θα βαρύνει πολύ το στομάχι σου. Και το κυριότερο είναι όταν φύγεις ένα ταξίδι, εμείς που φεύγουμε ταξίδια με τις μηχανές, τι θέλουμε, να απολαύσουμε τη διαδρομή. Δεν νομίζω θα το απολαύσεις πάρα πολύ, γιατί θα είσαι επικεντρωμένος στο πόσο βαρύ και χάλια νιώθεις μέσα σου. Όταν λέω μέσα σου, εννοώ στο δωμάκι σου. Τώρα δεν ξέρω καθένας τι κάνει στο κρεβάτι του και στο σπίτι του. Με παρεξηγήσετε. Οπότε αυτό πρόσεξε το, έχετε στο νου σου. Για μένα θεωρώ είναι ένα πολύ σημαντικό tip όταν είναι να φύγεις ένα ταξίδι και να πας κάπου. Πολλοί δεν το σκέφτονται. Εγώ δεν έχω συναντήσει άλλον έτσι να δίνει συμβουλές για αυτό το κομμάτι, αν και έχω διαβάσει τι να προσέχεις πριν από ένα ταξίδι που θα κάνεις μεγάλο. Οπότε επειδή τα έχω διαβάσει, προσπαθώ να στα μεταφέρω κι εγώ. Το έχω δει και από μένα, την έχω πατήσει κι εγώ έτσι στο παρελθόν και έχω αλλάξει λίγο την νοοτροπία του τι πρέπει να τρώει κάποιος πριν φύγει για ένα ταξίδι. Όπως επίσης και από το να μην φας πολύ και βαριά πριν από το ταξίδι σου είναι και το να μην φας τίποτα. Δηλαδή και το να μην φας τίποτα και να φύγεις ταξίδι δεν είναι και καλό. Γιατί κάποια στιγμή θα σε κόψει λόρδα, φίλε, και θα είσαι πού να σταματήσω να φάω. Αν έχεις πάει ένα καλό πρωινό, θα σου πάρει λίγη ώρα μέχρι να ξαναπεινάσεις. Οπότε μετά αυτό που σου συνιστώ, από το να σταματάς τώρα στα ΣΕΑ π.χ. στην Εθνική Οδό ή οπουδήποτε και να τρως μαλακίες, σάντουιτς, σφολιάτες και τέτοια που είναι πάρα πολύ βαριά κι αυτά, μπορείς να έχεις μαζί σου κάμια μπαρίτσα δημητριακών, τι άλλο να έχεις μαζί σου. Ένα σνακ ρε παιδί μου, ένα σνακ ελαφρύ, ίσα ίσα να γεμίσεις το στομάχι σου, να μην πεινάς και να μην αποσπάται η προσοχή σου γιατί πεινάς πάρα πολύ. Γιατί αν πεινάς πάρα πολύ, κάνε ένα τεστ στον εαυτό σου και δες να μείνεις πολλές ώρες νηστικός. Δεν αποσπάται η προσοχή σου και συγκεντρώνεσαι στο τι πεινάς και έχεις νεύρα και ξεσπάς. Φαντάσου αυτό το πράγμα πάνω στη μηχανή τώρα. Άλλος ένας λόγος που δεν θα απολαύσεις το ταξίδι σου και τη διαδρομή. Οπότε φάει κάτι πριν φύγεις από το σπίτι, μην φύγεις με άδειο στομάχι, μην φύγεις μόνο με καφέ. Θα πεινάσεις γρήγορα και έχει μαζί σου αναλόγως τώρα τα χιλιόμετρα που θα κάνεις, το τι διαδρομή. Σου λέω εντάξει, αν φας κάτι στο σπίτι και κάνεις 200-300 χιλιόμετρα, Klein mind τώρα, δεν έγινε και τίποτα. Αν σχεδιάζεις σε μια μέρα να βαρέσεις 400-500 χιλιόμετρα, καλό είναι να έχεις κάτι μαζί σου, να σταματήσεις ανά κάποια διαστήματα όσα εσύ νιώθεις και να φας ένα σνακ, να φας μια μπαρίτσα, να φας κάτι. Και πολύ βασικό σε αυτά τα ταξίδια να έχεις μαζί σου ένα θερμός, το οποίο να έχεις νερό μαζί σου, γιατί είναι πολύ βασικό να είσαι ενυδατωμένος, να κρατάς το σώμα σου ενυδατωμένο, γιατί έχει πολλά ωφέλη. Ένα αφυδατωμένο σώμα δημιουργεί και προβλήματα στην όραση, στην ενέργεια, πάνω στη μηχανή.
Ενώ ένα ενυδατωμένο σώμα και ένας ενυδατωμένος οργανισμός έχει καλύτερο focus στο δρόμο, στον περιβάλλοντα χώρο. Είσαι πιο ενεργός, πιο στην τζίτα ρε παιδί μου, είσαι ξύπνιος, πώς να σου το πω. Ένας αφυδατωμένος οργανισμός, φαντάσου το σαν ένα λούδι που δεν έχει πιει νερό και μαραίνεσαι κι εσύ. Δεν έχεις πολύ σωστό focus, ωραίος και ο φίλος, μας πέρασε. Δεν κάνεις πολύ ωραίο focus και είσαι επιρρεπής σε οποιοδήποτε ατύχημα, γιατί αυτό σε νοιάζει, να φτάσεις και εκεί που θες ασφαλής στο ταξίδι σου. Εγώ αυτά είχα να προτείνω για το κομμάτι της διατροφής. Θέλω πάρα πολύ να ακούσω την άποψή σας, να το συζητήσουμε. Άμα θέλετε και συμβουλές για διατροφή, ναι ρε φίλε, μπορώ να δώσω. Αν και στον καθέναν αυτά είναι διαφορετικά και τα γούστα είναι διαφορετικά. Εγώ σε ένα γενικό πλαίσιο μιλάω. Αν θέλετε το ακούτε, αν δεν θέλετε το αφήνετε. Εσείς ξέρετε τον οργανισμό σας, εσείς ξέρετε τον εαυτό σας. Εγώ αυτό είχα να προτείνω και αυτό θεωρώ σωστό πριν φύγεις από ένα ταξίδι. Ούτε να φας πάρα πολύ, αλλά όχι να μην φας και τίποτα. Μικρά tips για τη διαδρομή σου. Να έχεις ένα snack να σε κρατήσει λίγο μέχρι να φτάσει στον τελικό προορισμό και εκεί να κάνεις ένα καλό γεύμα και να ξεκουραστείς. Και φυσικά ενυδάτωση. Την ενυδάτωση τη χρειάζεσαι, είναι το α και το ω. Έχε μαζί σου ένα μπουκάλι και όποτε σταματάς για το snack σου, πίνε νερό. Μόνο σε καλό θα σου βγει. Φυσικά βέβαια το να πίνεις νερό φέρνει και τη βασική ανάγκη του ανθρώπου. Οπότε εντάξει, θα σταματήσεις κάπου να κάνεις και την ανάγκη σου. Το νεράκι τα φέρνει αυτά, τι να κάνεις. Πολύ σημαντικό, τα λέμε και τα ξαναλέμε, μην ξεχάσεις να κάνεις like στο βίντεο, κάνε subscribe από κάτω, άνοιξε εκεί πέρα και την καμπανούλα να σου έρχονται ειδοποιήσεις και εμείς ξανά θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, το οποίο δεν σας λέω τι είναι, θα το μάθετε. Φιλιά σε όλους. Γεια. Α, και πού σε, σχόλια από κάτω, έτσι. Περιμένω. Δώσε κανένα tip εσύ για διατροφές και τέτοια. Πίστεψέ με, όλοι κάτι θα πάρουν από αυτό. Ό,τι έχετε να προτείνετε καλό είναι. Άντε τα λέμε. Bye. Έλα ρε. Τι έγινε? Αλλά εσύ. Γάμισέ τα. Χάλια. Έχω φάει 3 πίτσες και 2 σουβλάκια. 3 πίτσες και 2 σουβλάκια.